θα πάθετε πλάκα. Η μαγειρική σόδα είναι ένα από τα πιο ευέλικτα και ισχυρά φυσικά γιατροσόφια σε περιπτώσεις αμέτρητων προβλημάτων υγείας. Αυτό το φθηνό, αλλά αποτελεσματικό συστατικό μπορεί να χρησιμοποιηθεί για την πρόληψη κρυολογημάτων, πονοκεφάλων, καρκίνου, δερματικών προβλημάτων και πολλά άλλα. Επιπλέον, μπορεί να χρησιμοποιηθεί ως προϊόν για την υγιεινή του στόματος, ως αποσμητικό και απατά λάμπα. Η μαγειρική σόδα χρησιμοποιείται συχνά για τη θεραπεία και πρόληψη πολυάριθμων θέματων υγείας, συμπεριλαμβανομένων της υψηλής οξύτητας, του πεπτικού έλκους, της διάρειας, της φαρμακευτικής δηλητηρίασης και της μεταβολικής οξέωσης. Επίσης, περιέχει νάτριο και προλαμβάνει λοιμώξεις της ουροδόχου κίστης, πέτρες στα νεφρά και υπερκαλιέμια. Έχει ισχυρές ιδιότητες, που υποστηρίζουν την υγεία του δέρματος. Αυτά είναι μερικά από τα πιο σημαντικά ωφέλη για την υγεία από τη μαγειρική σόδα. Ανακουφίζει από την καούρα. Οι ειδικοί ισχυρίζονται ότι η καούρα είναι αποτέλεσμα της συγκέντρωσης οξέως στο στομάχι, και όταν το οξύ ανεβαίνει στον ισοφάγο, προκαλεί αίσθημα καψίματος. Η μαγειρική σόδα μπορεί να ανακουφίσει άμεσα. Αντιμετωπίζει συμπτώματα γρίπης και κρυολογήματος. Πολλοί χρησιμοποιούν μαγειρική σόδα για τη φυσική αντιμετώπιση του κρυολογήματος και της γρίπης. Η μαγειρική σόδα καταστρέφει αποτελεσματικά τους ιούς αν χρησιμοποιείται στα πρώτα στάδια της λίμωξης. Να πώς θα πρέπει να λαμβάνετε. Ημέρα 1, 6 δόσεις 1 δεύτερο κουλ. Μαγειρική σόδα διαλυμένη σε δροσερό νερό ανά 2 ώρες. Ημέρα 2, 4 δόσεις του ίδιου μείγματος κάθε 3 ώρες. Ημέρα 3, 2 δόσεις του μείγματος, μία το πρωί και μία το βράδυ. Ημέρα 4, μία δόση την ημέρα μέχρι να εξαφανιστούν τα συμπτώματα. Εξουδετερώνει τα οξέα του στομάχου. Η μαγειρική σόδα είναι ιδιαίτερα αποτελεσματική στην εξουδετερώση των οξέων του στομάχου, καθώς αποκαθιστά την ισορροπία του pH στον οργανισμό. Η κατανάλωση ενός μείγματος με ένα δεύτερο κουταλάκι του γλυκού μαγειρική σόδα και ένα φλιτζάνι νερό θα παρέχει εξαιρετικά αποτελέσματα. Η μη υγιεινή διατροφή συχνά αυξάνει τα επίπεδα οξύτητας στο σώμα, και η μαγειρική σόδα τα εξουδετερώνει και διατηρεί μια υγιή ισορροπία του pH. Ο διάσημος γιατρός και κάτοχος βραβείου Νόμπελ Ότο Γόρμπεργκ διαπίστωσε ότι τα καρκινικά κύτταρα δεν μπορούν να ευδοκιμήσουν σε ένα αλκαλικό περιβάλλον. Αυτό σημαίνει ότι το αλκαλικό σώμα μπορεί να αποτρέψει αποτελεσματικά τον καρκίνο και όλα τα είδη των σοβαρών προβλημάτων υγείας. Αντιμετωπίζει την ουρολίμωξη. Δεδομένου ότι τα καρκινικά κύτταρα και τα βακτήρια επιβιώνουν σε ένα όξινο περιβάλλον, η χρήση της μαγειρικής σόδας σε καθημερινή βάση θα αλκαλοποιήσει τον οργανισμό και θα αντιμετωπίσει τη λίμωξη. Προσθέστε ένα κουταλάκι του γλυκού μαγειρική σόδα σε ένα ποτήρι νερό και καταναλώστε σε καθημερινή βάση. Ανακουφίζει από τη δυσφορία από πέτρα στα νεφρά. Οι πέτρες στα νεφρά μπορεί συχνά να είναι αποτέλεσμα συσσόρευσης ουρικού οξέως,
και η τακτική κατανάλωση μαγειρικής σόδας διαλύει τις πέτρες και εμποδίζει το σχηματισμό νέων. Βελτιώνει τη σωματική απόδοση. Χάρη στην αλκαλικότητα της, η μαγειρική σόδα μπορεί να ενισχύσει τη φυσική απόδοση, δεδομένου ότι μειώνει τα επίπεδα γαλακτικού οξέως που απελευθερώνεται από τους μυς και βοηθάει να αντέξετε μια πιο εντατική προπόνηση. Ανακουφίζει από τον πόνο της ουρικής αρθρίτιδας. Η ουρική αρθρίτιδα είναι μια φλεγμονή των αρθρώσεων και είναι αποτέλεσμα της συσσόρευσης του ουρικού οξέως στο σώμα. Η μαγειρική σόδα αποτρέπει αποτελεσματικά τη συγκέντρωση οξέως και η κατανάλωση της ανακουφίζει σημαντικά από τον πόνο της ουρικής αρθρίτιδας. Ένα απλό τεστ για χαμηλή οξύτητα του στομάχου. Για να βοηθήσει τη βεύση, το στομάχι μας παράγει υδροχλωρικό οξύ, προκειμένου να διαλύσει τις πρωτεΐνες σε βασικά αμινοξέα, να διεγείρει τη λειτουργία του παγκρέατος και να καταστρέψει βλαβερά βακτήρια. Ωστόσο, τα μειωμένα επίπεδα υδροχλωρικού οξέως μπορεί να οδηγήσει σε διάφορα πεπτική προβλήματα, όπως δυσπεψία, φούσκωμα, γιαουρά και δυσκυλιότητα. Προκειμένου να εκτιμήσετε τα επίπεδα των οξέων στο στομάχι, μπορείτε να κάνετε το εξής απλό τεστ. Ανακατέψτε 1/4 κουταλάκι του γλυκού μαγειρικής σόδα σε ένα ποτήρι κρύο νερό και πιείτε το αμέσως μόλις ξυπνήσετε το πρωί, με άδειο στομάχι. Αν τα επίπεδα του υδροχλωρικού οξέως είναι επαρκή, θα πρέπει να ρευτείτε περίπου 2-3 λεπτά αργότερα. Ωστόσο, πιο ακριβείς εξετάσεις μπορούν να γίνουν από τον γιατρό σας.